Χρυσόστομος ο τυροφάγος και τα 7 τυριά. Σε ένα κρύο ψυγείο -2 ακούγονταν πολλές κραυγές. Φρούτα, λαχανικά, λαντικά και αυγά μάλωνα με τα τυριά. Γιατί σε ένα μικρό παιδί άρεσε μόνο το τυρί? Ξυπνάει η Δήμητρα πρωί που πίναγε πολύ, ανοίγει το ψυγείο και ακούει ένα «Ιω». Ήταν ένα τυρί που θύμωσε πολύ, γιατί όλα τα φαγητά κατηγορούσαν τα τυριά. Φώναζε η ντομάτα η γλυκιά. Γιατί μόναχα τα τυριά να τρώει ο Χρυσόστομος, παιδιά? Φώναζε τότε το Ζαμπόν. Θέλω κι εγώ μες στην κοιλιά να μπω. Είμαι εδώ μέσα από προχθές και θα με φάει ο τενεκές. Ακόμα και τα 7 τυριά μάλωναν μεταξύ τους και αυτά. Γιατί σε τρώει εσέναν μπρι, επειδή είσαι τόσο μαλακή? Λέει θυμωμένο τεμεντάλ που είχε τρύπες στρογγυλές κι οβάλ. Λέει τότε η Μοτσαρέλα. Εγώ στην πίτσα είμαι τρέλα. Σταματήστε, λέει η Δήμητρα με μια φωνή. Μόλις τη λύση έχω βρει. Θα φτιάξω μια πίτσα που δεν θα μείνει ούτε μπουκίτσα. Βάζει αλεύρι και νερό για να κάνει το χυλό. Βάζει ζάχαρη και αλάτι για να είναι πιο γευσάτη. Την ντομάτα κάνει πολτό για να λείψει το χυλό. Και αφού φουσκώσει το ζυμάρι, το πασπαλίζει με θυμάρι. Κόβει μανιτάρια φέτες, τα κρεμμύδια σε ροδέλες, παίρνει ολόκληρες αιγιές, κόβει και τις πιπεριές. Κάνει το ζυμάρι πίτα, στρογγυλό σαν τη γανίτα, το αλήφι με ντομάτα να γεμίζει νοστιμάδα. Προσθέτει μετά τα αλλαντικά, σαλάμι, μπέικον, ζαμπόν, πολλά. Βάζει τα άλλα υλικά για να γίνει πιο γλυκιά. Βάζει και τα 7 τυριά, ποτέ πίτσα χωρίς αυτά. Βάζει την πίτσα σε ταψί, αφού πρέπει να ψηθεί, και φωνάζει τον μπαμπά της στο φούρνο να μπει η λιχουδιά της. Έρχεται ο Χρυσόστομος μετά και ζητάει από τη Δήμητρα τυριά. Αδερφούλη μου καλέ, δεν έχουμε πια τυριά. Τι έχουμε τότε? Αυγά, θα φωνάξω τη μαμά. Μικρέ μου αδερφέ, σου έχω φτιάξει νοστιμιά μαζί με τα 7 τυριά. Και για να σπάσει ο πάγος, να μην είσαι μόνο τυροφάγος, έχω κάνει μια πίτσα να γεμίσει την κυλίτσα. Τι μυρίζει έτσι, παιδιά? Φωνάζει από πάνω η μαμά. Μια πίτσα είναι, μαμά, λέει η Δήμητρα με μιας. Η Δημητρούλα μου την έχει φτιάξει και η Μητρούλα μου θα σκάσει. Ο Χρυσόστομος χαμογελά και χαϊδεύει την κοιλιά. Φωνάζουν όλοι τον μπαμπά για να φάνε πίτσα με 7 τυριά. Τα υλικά τότε γλεντάνε και όλοι ετοιμάζονται να φάνε. Και τότε ο Χρυσόστομος έγινε για πάντα πιτσοφάγος.